Kalimera, Dimitra. Do you have a minute? Ναι, βέβαια. Καλημέρα. How can you interpret speakers when you don't share their opinions or political views? Ναι, βέβαια. Αυτό μπορεί να συμβεί γιατί ζούμε σε δημοκρατίες, γίνονται εκλογές, οι κυβερνήσεις αλλάζουν και ξέρουμε ότι αυτό δεν συμβαίνει παντού στον κόσμο. Και κάποιες φορές μπορεί να μην συμφωνείς με αυτά που ακούς. Εννοείται ότι είμαστε όλοι επαγγελματίες, κάνουμε ό,τι μπορούμε για να αποδώσουμε το νόημα, όχι μόνο τις λέξεις, αλλά το νόημα, για να προχωράει ο διάλογος, για να καταλήξουν κάπου τελικά παρά τις όποιες διαφωνίες. Και να σας πω ότι εκείνη τη στιγμή είμαι και τόσο συγκεντρωμένη στη δουλειά που δεν έχω καν το χρόνο να σκεφτώ αν συμφωνώ ή διαφωνώ. Υπάρχει και αυτό στο πίσω μέρος του μυαλού μου, το σκέφτομαι μετά, αλλά την ώρα της δουλειάς προσπαθώ να κάνω το καλύτερο. Αφιερώνω όλη μου την προσοχή σε αυτό. Και να σας πω και κάτι άλλο, ότι συνήθως δεν διαφωνώ με το τι λέγεται σε μια συνεδρίαση, αλλά με το πώς λέγεται. Και τι εννοώ με αυτό? Η ξύλινη γλώσσα των πολιτικών, οι τυποποιημένες γενικόλογες εκφράσεις που αγωνιζόμαστε να εντοπίσουμε την ουσία και το νόημα, όλα αυτά δυσκολεύουν την επικοινωνία, δυσκολεύουν εμάς στη διερμηνία και είναι και αντιπαραγωγικά, πιστεύω εγώ, αλλά σε κάθε περίπτωση εμείς κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να αποδώσουμε με ακρίβεια.